Να θυμίσω κάτι. Ναι. Εδώ είναι από το βιβλίο Αρχαία Ελληνικά Κείμενα από μετάφραση της Δευτέρας Γυμνασίου. Αυτό μοιράζεται στους μαθητές? Το μοιράζεται, διδάσκεται. Είναι το 6ο απόσπασμα, στο οποίο γίνεται λόγος για τις εταίρες. Συγγνώμη, ντρέπομαι που το λέω, αλλά υπάρχει αυτό το κομμάτι και λέει, υπάρχουν οι ερωτήσεις. Με βάση τις βελτιωτικές επεμβάσεις που αναφέρονται στο κείμενο, να γράψετε τις προδιαγραφές για την εμφάνιση και τη συμπεριφορά της ιδεώδους εταίρας. Και δεύτερη ερώτηση, ποια καλλιντικά αναφέρονται και σε ποια σημεία του σώματος χρησιμοποιούνται. Ίσως επειδή έχω υπόψη και τη μητέρα μου που μπορεί να με ακούει και να μην καταλαβαίνει τι είναι εταίρα, εταίρες, θα το πω εγώ, είναι οι πόρνες. Αυτό σημαίνει εταίρα στην αρχαία Ελλάδα. Ένα κείμενο στη Δευτέρα Γυμνασίου, 14χρονα παιδιά, διαβάζουν για τις εταίρες και πώς και τα ψημίδια που χρησιμοποιούσαν. Ναι. Και υπάρχει και στο βιβλίο του εκπαιδευτικού η ερώτηση, στο απόσπασμα συναντάμε μοτίβα τα οποία επανέρχονται επανειλημμένα σε κωμωδίες και σε άλλα έργα. Η απληστία των εταιρών, η παλιά ετέρα που εκπαιδεύει τις νέες, τα καλλιντικά. Ωστόσο ο Άλεξης καταφέρνει να τα παρουσιάσει με αμεσότητα και ζωντάνια. Πολύ ωραία. Αυτά είναι τα σχολικά μας βιβλία. Τι να πούμε? Να πούμε για την ιστορία της Δευτέρας Γυμνασίου. Όταν λέει ο Μωάμεθ μπήκε στην πόλη, κατευθύνθηκε στην Αγία Σοφιά και προσευχήθηκε. Κατευθείαν. Ναι. Που είναι βέβαια η Αγία Σοφιά η ατραξιόν της πόλης, όπως λέει το σχολικό βιβλίο. 6 μέτρα το άλογο του πατούσε πάνω στα σώματα, στα λείψανα των σφαγμένων Ελλήνων και μπήκε και προσευχήθηκε απευθείας. Ναι. Ποιος το υπογράφει αυτό το κείμενο? Είναι το βιβλίο κανονικά των συγγραφέων της. Των συγγραφέων, μάλιστα. Της συγγραφικής ομάδας. Το βιβλίο της ιστορίας. Ένα κομμάτι λέμε από εδώ. Όπως επίσης, μια που δίνεται η ευκαιρία, να πούμε εδώ πέρα για τον Μακεδονικό Αγώνα. Μακεδονικό ζήτημα και Μακεδονικός Αγώνας. Ο αγώνας για τον έλεγχο της Μακεδονίας που ήταν τμήμα της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας ονομάστηκε Μακεδονικό ζήτημα. Έλληνες, Βούλγαροι και Σέρβοι διεκδίκησαν με βάση τις δικές τους εθνικές επιδιώξεις ο καθένας την ενσωμάτιση ολόκληρη ή ενός τμήματος της Μακεδονίας. Πέστε μου, η Μακεδονία σε ποιον ανήκε? Φαίνεται σε ποιον ανήκε? Όχι, και στους τρεις. Όποιος την έπαιρνε, δηλαδή αυτό που έλεγε Ρεπούς, στο βιβλίο ιστορίας. Επαναλαμβάνεται στην τρίτη γυμνασίου. Εκείνο το κείμενο που έλεγε βουλγαρική, ελληνική, όποιος την έπαιρνε θα ήταν δική του. Δεν υπήρχε ιστορία πριν από το Μακεδονικό Αγώνα. Και επίσης στο ίδιο βιβλίο, από τους Έλληνες λέει, που πήραν μέρος στο Μακεδονικό Αγώνα, ξεχωριστή μορφή υπήρξε ο Παύλος Μελάς που άφησε την τελευταία του πνοή στην Μακεδονία. Μάλιστα. Τι θα πρωτοπούμε? Επειδή ο χρόνος σιγά σιγά μας πιέζει, μάλιστα, πρέπει αυτό που είχα πει και πέρυσι και θα δώσει πάλι ο Θεός, μία εκπομπή να κάνουμε ακόμη για τα βιβλία ιστορίας νομίζω. Του γυμνασίου. Πρώτο Θεός, θα δούμε. Ναι. Θέλετε κυρία Αυγουστού να διαβάσετε ένα κείμενο? Ναι. Θα επικαλεστώ ένα κείμενο της κυρίας Ελένης Θεοχάρους που είναι ευρωβουλευτής της Κύπρου. Ανθολογώ μερικά σημεία. Έλληνας σημαίνει να μπορείς να ορθώνεις τις δυο ανυπότακτες δωρικές κολόνες του Μολόν Λαβέ. Σήμερα δυστυχώς εκείνο το φως με το οποίο ο Θεός καταβγάζει την οικουμένη, κάθε φορά που η Ελλάδα μεγαλουργεί, εκείνο το ανέσπερο φως της 3.000ετούς ιστορίας του γένους μας, κάποιοι προσπαθούν εργολαβικά να το σβήσουν. Σήμερα δυστυχώς η πατρίδα μας αρμενίζει με σημαία ευκαιρίας και πελαγοδρομεί και την παρασέρνουν αέριδες και τα μαγνητικά κύματα του συμβιβασμού αποπροσανατολίζουν την πηξίδα της. Το σήμερα είναι πικρό. Και ακόμη πικρότερες οι μνήμες του λαού μας, πικρές ως σαν την πικροδάφνη και στιφές ως σαν την μυρσίνη. Εκπίπτουμε, υποχωρούμε και μαραζώνουμε ως έθνος, λιποτακτούμε και προδίδουμε και υφιστάμεθα συνεχείς ήττες και εξευτελισμούς και κατρακυλάμε. Που είναι λοιπόν ο τελευταίος θάμνος στον κρεμό να τον αρπάξουμε και να σωθούμε? Που είναι τα αγκονάρια της ιστορίας μας να ανακόψουν την πτώση και την έκπτωση? Που είναι η συγκλονιστική της βράχη με το ακάθεκτο Μολόν Λαβέ των πεπρωμένων του ελληνισμού να σταματήσουν τον εξευτελισμό μας? Που είναι οι βαθιές μας ρίζες να μας στερεώσουν? Που είναι τα άλμπουρα και τα πανιά να κουμαντάρουν το μικρό μας καράβι? Απολέσαμε τα υψηλά ιδανικά, το ελεύθερο πνεύμα, την περηφάνεια μας, το σθένος της αντίστασης, την πίστη στην Ανάσταση, στη λύτρωση. Απολέσαμε τον παντοτινό και αιώνιο φάρο που καταβγάζει την πορεία μας,
τον ακάθεκτο και ακάθιστο ανθρωπισμό των ηρώων μας, αυτών που άφησαν τη στερνή τους πνοή στις βουνοκορφές και στα διάσελα και στις αγχώνες, και μέσα στον οποίο ποτέ δεν είχε εμφυλοχωρήσει ούτε μίσος, ούτε φασισμός, ούτε εθνικιστική μυσαλλοδοξία, ούτε εμφύλια παράκρουση, παρά μονάχα ο απέραντος και ανέσπερος πόθος για την ελευθερία, ο απέραντος έρωτας για τη δικαιοσύνη και την αξιοπρέπεια του ανθρώπου. Δεν πρέπει να αποδεχθούμε αυτά που προσπαθούν να επιβάλλουν οι οποιοδήποτε αδαείς και ανιστόρητοι που επιχειρούν να παραχαράξουν την ιστορία μας. Ευχαριστώ. Εγώ ευχαριστώ για την παρουσία σας, για τα πολύ διαφωτιστικά και κατατοπιστικά για τα βιβλία μας. Θα ήθελα να κλείσω λέγοντας ένα πολύ μικρό επίλογο. Κάποιοι δηλητηριάζουν τις ψυχές των παιδιών μας. Κάποιοι έκλεψαν τον πλούτο του ελληνικού λαού. Κάποιοι πρόσβαλαν και προσβάλλουν την πίστη και την ιστορία μας. Για αυτούς όλους που ξέρουμε ποιοι είναι, πρέπει να επαναλάβουμε τον ωραίο στίχο που έλεγε ο ποιητής Γκάτσος: «Για να σωθεί η Ελλάδα στους καιρούς τους ίστατους, θέλει ανακιάδα γκρεμουτζακίστε τους». Ευχαριστούμε που μείνατε μαζί μας. Χαίρετε.